Λοιπόν, να πούμε ότι σήμερα ξύπνησα πέρδικη, νιώθω καταπληκτικά, νιώθω σοκολατάκι. Την είχα πάρα πολύ ανάγκη αυτή τη νίκη. Είχε αρχίσει να πέφτει η ψυχολογία μου, είχα πάρα πολύ γκρίνια. Ό,τι και να έκανε ο Γιάννης το έπαιρνα λίγο στραβά και αρνητικά, κυρίως όσο βρισκόμασταν μαζί στην παραλία. Και έκανα το μπανάκι μου χθες βράδυ, ξεκουράστηκα, ξυρίστηκα, λούστηκα. Αισθάνθηκα έτσι πάλι λίγο φρέσκος και δυνατός και είμαι σίγουρος ότι σήμερα θα πάνε όλα καταπληκτικά. Μου βγήκε σίγουρα τις προηγούμενες μέρες έτσι ένας ανταγωνισμός απέναντι στο Γιάννη. Λίγο με έτσουξε ότι κέρδισα, σίγουρα παίζει αυτό, δεν το κρύβω, αλλά έτσι είναι το παιχνίδι. Η σιγουριά με έφαγε από ό,τι φαίνεται. Δεν συνεχίστηκε το ειρηνικό που πίστευα και που ήθελα να συνεχιστεί. Εντάξει, προφανώς ο Θανάσης θα έχει μια αυτοπεποίθηση παραπάνω τώρα και καλά κάνει, δεν τον κατηγορώ. Γιατί και εγώ έτσι ήμουν με το πρωταγώνισμα. Τώρα φυσικά και έφυγε αυτή η συνομπαρία ξαφνικά. Με τελείως μαγικό τρόπο, αλλά ασχολίαστο θα μείνει. Εγώ θα συνεχίσω κανονικά δυναμικά να νικήσω και το σημερινό έπαθλο και όποιο αγώνισμα βρεθεί μπροστά μας. Από εκεί και πέρα πραγματικά ας κερδίσει όποιος το αξίζει. Δεν έχω να πω τίποτα. Τώρα όσον αφορά το κρύο, χθες έβγαλε κρύο, κρύωσα, δεν ξέρω αν φταίει ότι έκανα μπάνιο, το συζήτησα λίγο και με το Γιάννη, κρύωσε και αυτός. Θα ήθελα σήμερα να έχουμε κάποιο έπαθλο, κάποια κουβέρτα, κάποια πετσέτα, κάποιο σεντόνι, κάποιο sleepy bank, κάτι ρε παιδί μου να κρατηθούμε λίγο πιο ζεστή. Από χθες το βράδυ άρχισε να έχει αρκετό κρύο και να πω την αλήθεια μου με έχει επηρεάσει αρκετά γιατί έχω πιαστεί παντού και δεν ξέρω κατά πόσο πολύ θα με επηρεάσει στο σημερινό αγώνισμα. Θα βάλω τα δυνατά μου και ευελπιστώ να τα πάω καλά. Γιατί εάν από τώρα αρχίσουν πόνοι, μέσες, πονοκέφαλοι, δεν ξέρω και εγώ τι, δεν θα έχουμε καλό τέλος. Μονομάχοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε ένα από τα πιο απαιτητικά αγωνίσματα έως τώρα. Στο σημερινό αγώνισμα θα προσθέσουμε για πρώτη φορά το υγρό στοιχείο. Καλείστε λοιπόν να κάνετε μια διαδρομή κολυμπώντας και σκαρφαλώνοντας σε βράχια. Καθ' όλη τη διαδρομή θα έχετε να πάρετε 3 πορτοκαλείς δίσκους και μια σημαία. Ο παίκτης με τον γρηγορότερο χρόνο θα κερδίσει τη σημερινή δοκιμασία και το σημερινό έπαθλο ανταμοιβής. Καλή σας επιτυχία! 3, 2, 1, πάμε! Έχουμε λοιπόν αγώνα. Ο Θανάσης ξεκινάει, βουτάει μέσα στο νερό και έχει μια πάρα πολύ δυνατή και γρήγορη εκκίνηση. Ετοιμάζεται τώρα να πιάσει το πρώτο δισκάκι. Το πιάνει, με λίγη δυσκολία θα μπορούσα να πω, αναγκάστηκε να σταματήσει και ξεκινάει να κολυμπάει προς τον βράχο. Φτάνει στο βράχο, βλέπει και το δεύτερο πιατάκι. Θα το πιάσει τώρα το πιατάκι και αρχίζει η αναρρίχηση μέχρι την μπλε σημαία. Πιάνει τη σημαία και ξεκινάει να την κουνάει. Πρέπει να πάρει ακόμα ένα πιατάκι από το βράχο. Το βλέπει, με δυσκολία κατεβαίνει βέβαια. Πιάνει το πιατάκι και βουτάει στο νερό. Πολύ έντονη βουτιά, δύσκολα αναπνέει, έχει πάρει και νερό βλέπουμε. Ξεκινάει να κολυμπάει προς την ακτή για να τερματίσει, είναι καλά από χρόνο. 56 δευτερόλεπτα έως τώρα. Βλέπουμε το πιατάκι, βγαίνει έξω, στραβοπατάει. Πιάνει το πιατάκι 1 λεπτό και 3 δευτερόλεπτα. Φεύγει λοιπόν και ο Γιάννης. Φεύγει και κολυμπάει ελαφρώς πιο γρήγορα. Είναι πιο γρήγορος, πιο ελαφρύς από το Θανάση. Σε πολύ πιο σύντομο χρονικό διάστημα πιάνει το πρώτο πιατάκι και
και ξεκινάει να κολυμπάει προς τον βράχο. Ανεβαίνει στο βράχο σιγά σιγά αφού τον έχει προσεγγίσει. Τον βοήθησε και το νερό που έχει ανέβει. Ανεβαίνει και το βράχο. Ετοιμάζεται να πιάσει την κόκκινη σημαία. Την πιάνει και την κουνάει, όπως ακριβώς ορίζει και το σημερινό μας αγώνισμα. Αρχίζει να κατεβαίνει σιγά σιγά προς τα κάτω. Πιάνει και το τελευταίο πιατάκι, δεν δυσκολεύεται ιδιαίτερα, όμως έχει χάσει χρόνο. Πολύ θεαματική βουτιά. Πάρα πολύ ωραίο μακροβούτι από το Γιάννη. Ο Γιάννης αρχίζει να προσεγγίζει την επιφάνεια και ξεκινάει να κολυμπάει προς τα κάτω. Κολυμπάει ελεύθερο. Δυσκολεύεται, αλλά θα τα καταφέρει, είμαι σίγουρος. Είναι λίγο πιο μπροστά από το Θανάση. Στα 56 δευτερόλεπτα τώρα κι αυτός. Πιάνει το πιατάκι και 1 λεπτό. 1 λεπτό ακριβώς. Ο Γιάννης είναι ο νικητής του σημερινού αγωνίσματος. Τσουπρίτσα μου. Παρακαλώ, ποιος είναι? Τι κάνεις, εγώ είμαι. Ποιος είναι? Γιάννη, εσύ είσαι? Γιάννη, δεν το πιστεύω ότι μιλάμε, εσύ είσαι? Κάνεις. Είμαι καλά, μου έχεις λείψει πολύ. Πώς περνάς εκεί, πώς είναι? Καλά είμαι, καλά. Τρως. Κέρδισα το έπαθλο της επικοινωνίας και είπα να σε πάρω. Έλα, τρως. Μου έχεις λείψει πολύ. Πώς περνάς? Εντάξει, παλεύει την κατάσταση, αλλά εντάξει, ακόμα νωρίς είναι. Σε παρακαλώ, μη συγκινήσαι, γιατί κάνεις έτσι τώρα? Εντάξει. Στεναχωριέμαι. Τίποτα, απλά συγκινήθηκα. Εντάξει, εντάξει, εντάξει. Καλά, άντε φιλάκι, σ' αγαπώ, φιλάκι. Γεια. Δεν αντέχω άλλο, δεν αντέχω άλλο. Θέλω να φύγω, θέλω να φύγω. Δεν αντέχω άλλο, δεν αντέχω. Μου λείπουν όλοι, δεν αντέχω. Μπορώ να έχω 5 λεπτά με τον εαυτό μου, σας παρακαλώ, δεν αντέχω άλλο. Δεν μπορώ να αναπνεύσω, δεν μπορώ. Με πνίγω. Κλείστε την κάμερα, σας παρακαλώ. Εντάξει, δεν με πειράζει το ότι έχασε το συγκεκριμένο αγώνισμα, γιατί ήταν όντως πάρα πολύ δύσκολο και πάρα πολύ απαιτητικό. Αυτό που με πειράζει είναι ότι δεν κατάφερα να μιλήσω με τους δικούς μου ανθρώπους. Ο Γιάννης έχει κερδίσει το έπαθλο της επικοινωνίας. Η μάνα μου έχει λείψει, έχω να τη δω 3 μέρες. Εδώ πέρα δεν τρώω τίποτα. Μάνα, αν με ακούς, μην αγχώνεσαι, γιατί ο Μπούμπης είναι γερά. Κρατάω. Με έχει λείψει η μάνα μου. Περίμενα να μιλήσω με τη μάνα μου μετά. Έναν άνθρωπο έχω. Ο πατέρας μου πέθανε πριν 20 χρόνια. Έχω έναν άνθρωπο σε αυτή τη ζωή. Νιώθω πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά ακόμα δεν έχω συνέλθει από αυτή τη μέρα, από την ώρα και τη στιγμή που άκουσα τη φωνούλα της κοπέλας μου. Δεν ξέρω, απ' τη μία παίρνω πάρα πολύ δύναμη από αυτό το τηλεφώνημα, αλλά απ' την άλλη νιώθω ότι είμαι ως εδώ. Έχω καταρρεύσει, νιώθω ότι δεν αντέχω άλλο, θέλω να φύγω, αλλά απ' την άλλη λέω, αφού ήρθες, κάνε ένα κουράγιο και φτάσε το στόχο σου που είναι να νικήσεις. Είναι δύσκολο, είναι πολύ δύσκολο, αλλά πιστεύω θα τα καταφέρω. Αλλά το ότι έχω πάρει δύναμη και χαρά από αυτό το έπαθλο, την έχω πάρει. Αυτό δεν το αρνιέμαι. Θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Και να πω και κάτι, όλα τα καλά έπαθλα τα δίνετε στο Γιάννη. Μήπως λίγο
Βλέπετε ποιος θα κερδίσει και δίνετε στο Γιάννη τα καλά τα έπαθλα? Γιατί είναι το καλό παιδί? Λοιπόν, να πω κάτι. Σε αυτό το παιχνίδι δεν είμαστε μόνοι μας. Δηλαδή, όταν κερδίζει ο Γιάννης, έρχεται και μου το παίζει φίλος και ότι προσπαθεί και καλά να με βοηθήσει, τι προσπαθεί να κερδίσει? Ο Θανάσης τώρα δεν ξέρω τι έχει πάθει πάλι. Η ανοριμότητά του έχει φτάσει, δεν ξέρω κι εγώ σε τι επίπεδο. Θέλω να τα παρατήσω και να φύγω. Transvivor, κάθε Κυριακή στις 9 το βράδυ στο Καφενάς HD.